Χαζάκος δεν καταλαβαίνει. Αλλά εγώ αυτό το Only Up θα το κάνω στο Fortnite και ακόμα καλύτερα κιόλας. Λοιπόν, θέλω να περιμένετε λίγο για να μπορέσουμε να μπούμε στο Fortnite, ρε παιδί μου. Θα μπούμε στο Fortnite και μετά θα παίξουμε το Only Up. Γιατί ο Γιάσανας δεν καταλαβαίνει τώρα. Λέει, ξέρω εγώ, parkour. Εμείς θα παίξουμε Only Up στο Fortnite. Λοιπόν, ωραία, πάμε. Θέλω να μου πείτε στα σχόλια ποιοι έχουν το mobile Fortnite. Εγώ σήμερα δεν μπορούσα να μπω για κάποιο λόγο. Έβαζα αυτά τα πράγματα και μου λέει ότι δεν ήταν σωστά. Τέλος πάντων. Connecting. Sound connecting. Θα χαμηλώσουμε λίγο την μουσική. Γιατί φαίνεται ο Χαζάκος δεν καταλαβαίνει πολύ καλά. Εντάξει, sorry που μιλάω σαν Κύπριος. Λοιπόν, πάμε. Εγώ είμαι έτοιμος να περάσω το Only Up, ρε φίλε. Καλά, δεν είμαι και τόσο σίγουρος ότι θα το περάσω. Απλά, ρε φίλε, έχω αυτή την αίσθηση. Έβλεπα τώρα GR Abra και τώρα είδα, ρε φίλε, ότι να μην βλέπετε ότι είναι μποτάκι. Και βλέπω, ρε φίλε, τώρα και μου λέει το βλέπω τώρα εγώ να κάνει εκείνη να τα Only Up και ρε φίλε δεν γίνεται, θέλω κι εγώ να δοκιμάσω κανένα. Περιμένετε να φορτώσω αυτό γιατί θα είναι χαμός άμα δεν φορτώσει. Λοιπόν, ποιο να παίξουμε, ποιο Only Up να παίξουμε. Λιπονάκι, σκατάκι. Only Up, το κανονικό. Λοιπόν, Only Up θα γράψω. Όπα ρε. Λοιπόν, θα γράψω Only Up. Εγώ μέχρι όταν το γράφω, εσείς θέλω να πατήσετε ένα subscribe και ένα like. Γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ και θέλω να ανέβει λίγο το YouTube κανάλι. Λοιπόν, Only Up Fortnite θα παίξουμε εμείς αυτό που δεν το έχω παίξει. Όχι, δεν το έχω παίξει, πάμε. Τι άλλο να πω, ρε φίλε, τα είπα όλα. Ας ρίξουμε και έναν χορό. Ωραία, ρίξαμε και έναν χορό. Ωραία, εδώ βλέπετε το χάλια μου σκηνάκι. Κούκι. Ρε μπρο, όντως τώρα τι updating. Θα μου τελειώσει ο χώρος στο tablet. Και εσύ μου λες τώρα για updates. Οπα ρε, αυτό παιδιά αυτό ή αυτό. Εγώ λέω αυτό. Αξίνα. Αυτό μου αρέσει. Αυτό. Τέλος πάντων. Εδώ. Παιδιά, εγώ αυτό θα πάρω προσωπικά. Εντάξει, μπήκα. Λοιπόν, ωραία, πάμε. Έλα ρε. Θέλω να μπει για να παίξω Only Up. Είμαι χαϊπαρισμένος. Νιώθω ότι θα τα πείσω όλα, ρε. Νιώθω πώς να σου το πάρε, ρε. Λοιπόν, πάμε. Είμαι έτοιμος. Εγώ προσωπικά. Άντε ρε μπρο, πότε θα μπει. Don't sell and reach the top by passing every season of Fortnite Chapter 4. Ναι, έλα πάμε. Βάλε με. Δεν μας τα λέει καλά ρε, είναι κι άλλοι.
Εγώ ήθελα μόνος μου ρε. Αν πεις τώρα πολλά θέλω. Πού πάω? Α, εδώ πάω. Οκ, πάμε. Είδα τον άλλον και λέω... Όπα! Λοιπόν, από εδώ πήγε ο άλλος. Ωραία. Τώρα από εδώ ας υποθέσω. Εντάξει, γενικά αυτό είναι... Τώρα αρχίζουν τα δύσκολα. Δύσκολα. Φοβάμαι πολύ, να ξέρετε. Παιδιά, ας μην βιάζομαι. Γιατί κάτι... Ωπα ρε, ο άλλος μπήκε με ραπ. Λοιπόν, ωραία, ας μπούμε και εμείς με tryhard. Όχι με tryhard, γιατί θα πέσεις και μετά θα κλαις. Όχι! Τι σας είπα εγώ? Πριν πόσα μέτρα είχα πάει ρε. Παιδιά. Να, με ένα πήδημα τα ανέβηκα όλα. Βλέπετε πως tryhardάς είναι. Πολύ tryhardάς είσαι Κώστα, αλλά σε λίγο θα πέσεις και θα κλαις. Γιατί μιλάω στον εαυτό μου βασικά? Είμαι κι εγώ όρος. Ωραία, πάμε από εδώ. Ναι, όχι δεν πάμε από εδώ, πάμε από εδώ. Θα αποφασίσεις ρε Κώστα? Μπρο μου, αποφάσισα ήδη. Μπρο, γιατί όλα τα ίδια ρε? Οπα. Ωραία, τώρα από πού να πάω? Α, όλοι από εκεί πάνε. Μήπως γιατί εκεί πέρα είναι το σωστό cost? Δεν ξέρω. Οπα. Το ξέρω ότι έχω χιούμερ. Απλά μην γελάτε πολύ γιατί... Οπα, Χριστέ μου. Χριστέ μου, πήγα να πέσω. Νομίζω ότι υπήρχε κάτι που θα με εμπόδιζε. Λοιπόν, είμαι 103 μέτρα από την πρώτη φορά, όχι εντάξει. Σε only up νομίζω. Ας πάμε... Ωρε μπρο! Τι εννοεί ρε? Μπρο, τι εννοεί? Δεν σε βρίσκω restart. 8-9. Μπρο, Μπρο, γιατί? Ρε, εγώ μια χαρά παίζω. Όπα. Όχι! Έλα ρε. Όχι! Τουλάχιστον σε ένα μέρος ο Μπρο που... Α, καλά, εντάξει παιδιά, είμαι νουμπάς και... Μ' αρέσει που παίζω... Μ' αρέσει που παίζω και από χειριστήριο κιόλας και δεν μπορώ να παίξω. Γιατί όλοι ξέρετε ότι είναι πιο δύσκολο τουλάχιστον για μένα. Για άλλους φίλοι δεν ξέρω. Ωραία μπρο, το ρίσκαρα. Ωραία μπρο, πήγα να πέσω. Κοίτα. Επειδή είμαι εγώ ο ρισκαριώτης, ρισκαριώτης. Ωραία λέξη Κώστα. Πολύ ωραία λέξη.